Biologique Research είναι μια εταιρεία γαλλική. Συσκευάζεται και παρασκευάζεται στη Γαλλία. Όπως κάθε μεγάλη μάρκα, έτσι και αυτή οφείλει και έχει μια φιλοσοφία. Η μεγάλη φιλοσοφία της Biologique Research είναι ο σεβασμός που απαιτεί να έχει ο επαγγελματίας αισθητικός για το δέρμα του κάθε πελάτη. Θέλει λοιπόν να είμαστε σε θέση να μπορούμε να καταλάβουμε τις ανάγκες που έχει το δέρμα ανά πάσα ώρα και στιγμή για να μπορούμε να του παρέχουμε τις καλύτερες υπηρεσίες. Για να μπορέσουμε να το κάνουμε αυτό με μεγαλύτερη τελειότητα, μας έχει στην δυνατότητά μας ένα μηχάνημα, το Skin Instant Lab. Είναι ένα μηχάνημα που δεν πρόκειται ποτέ να αντικαταστήσει την εμπειρία της αισθητικού. Είναι ένα μηχάνημα το οποίο θα γίνει εργαλείο στα χέρια κάθε έμπειρης αισθητικού. Πριν το χρησιμοποιήσουμε με τα διάφορα πρόπ που έχει, θα πρέπει οπωσδήποτε να κάνουμε έναν διάλογο με την πελάτησά μας. Να μπορέσει να μας βοηθήσει και η ίδια για το πώς αισθάνεται το δέρμα της. Γι' αυτό και μέσα στο μηχάνημα, στο πρόγραμμά του, εκτός από την καρτέλα του πελάτη που θα συμπληρώσουμε τα στοιχεία του, έχει ερωτήσεις τις οποίες θα πρέπει μαζί με τη βοήθεια του πελάτη μας να απαντήσουμε για να μπορέσουμε να έχουμε τα καλύτερα αποτελέσματα για τον συγκεκριμένο πελάτη. Η μοναδικότητα του πελάτη για την Biologique Research είναι πάρα πολύ σημαντική. Η πρώτη καρτέλα που μας βγάζει το μηχάνημα είναι για να μπορέσουμε να γράψουμε τα στοιχεία της πελάτησάς μας, το όνομά της, τη διεύθυνσή της, την ημερομηνία που έχει γεννηθεί. Είναι στοιχεία απαραίτητα, όχι ασφαλώς για να καταλήξουμε σε καλύτερα συμπεράσματα για το δέρμα της πελάτησάς μας, αλλά γιατί θα πρέπει να τα έχουμε αποθηκευμένα, έτσι ώστε όταν μας ξαναχρειαστεί στον ίδιο πελάτη να πάρουμε ξανά μετρήσεις για το πρόσωπό του, να μπορούμε να τον καλέσουμε με τα στοιχεία που τον έχουμε περάσει. Είμαστε έτοιμοι για την πρώτη ερώτηση. Η πρώτη ερώτηση είναι αν υπάρχουν εριτίδες στην επιδερμίδα της πελάτης σας. Θα την απαντήσει η αισθητικός, παρατηρώντας το δέρμα της πελάτησάς της, γιατί το μηχάνημα δεν διαθέτει κάμερα για να δει το δέρμα της πελάτης σας. Ο βαθμός που θα βάλουμε, εάν έχει πολλές ή λίγες ρητίδες, εξαρτάται από το πώς το βλέπει ο κάθε αισθητικός για το συγκεκριμένο δέρμα και για την ηλικία του δέρματος. Η επόμενη ερώτηση είναι αν παρουσιάζονται σημάδια ακμής. Κοιτάμε προσεκτικά να δούμε εάν η πελάτησά μας έχει περάσει ακμή και αν η ακμή που έχει περάσει της έχει ή όχι αφήσει σημάδια. Σημάδια μπορούμε να θεωρούμε τα κόκκινα σημάδια, τα σημάδια που είναι με μελανή χρώμα, τα σημάδια που έχουν βάθος που τα χαρακτηρίζουμε σαν ουλές. Πάλι η εκτίμηση για το αν έχει πολλά ή λίγα αφήνεται στην κρίση του αισθητικού. Επόμενη ερώτηση, αν η επιδερμίδα σας είναι θαμπή ή άτονη. Είναι κάτι που το βλέπετε επίσης εσείς και απαντάτε στην ερώτηση. Εάν υπάρχουν έντονοι κύκλοι γύρω από τα μάτια και λεπτές γραμμές γύρω από την περιοχή των ματιών. Έχει να κάνει καθαρά με την εκτίμηση τη δικιά σας, πώς κρίνετε την περιοχή των ματιών της πελάτησάς σας. Εάν η επιδερμίδα είναι ευαίσθητη και αντιδραστική. Εδώ ασφαλώς θα χρειαστείτε και τη βοήθεια της πελάτησάς σας, γιατί μπορεί να μην έχετε δουλέψει μαζί της πάρα πολλές θεραπείες ή μεγάλο χρονικό διάστημα για να μπορείτε να το ξέρετε. Μπορεί να είναι μια πελάτησα η οποία έρχεται για πρώτη φορά στο χώρο σας, οπότε θα πρέπει να μας απαντήσει και η πελάτησά μας. Θεωρείτε ότι έχετε ευαίσθητο δέρμα? Όχι ιδιαίτερα. Ευχαριστώ. Εάν η επιδερμίδα είναι παχιά και κερατινοποιημένη ή λεπτή. Αυτό είναι κάτι που η αισθητικός, αγγίζοντας το δέρμα της πελάτησας, μπορεί να βγάλει το συμπέρασμα. Εάν υπάρχουν διασταλμένοι πόροι. Είναι κάτι που η αισθητικός το βλέπει μόλις δει προσεκτικά το δέρμα της πελάτησάς της. Εάν είστε έγκυος, εάν καπνίζετε, εάν υπάρχουν κοιλίδες γύρανσης. Είναι κάτι που η αισθητικός θα πρέπει να δώσει μεγάλη σημασία για να μπορέσει να το διαφοροποιήσει από το αν υπάρχει χλώασμα ή κοιλίδες γύρατος. Γενικότερα δερματικές ατέλειες στην επιδερμίδα. Θα κρίνουμε εάν όπως βλέπουμε το πρόσωπο της πελάτησάς μας βγάζει ένα πρόσωπο καθαρό, μας βγάζει ένα πρόσωπο με προβλήματα. Αυτό απεικονίζει αυτή η γενική ερώτηση. Και τέλος, αν χρησιμοποιείτε αντιλιακά προϊόντα. Μόλις έχουμε συλλέξει αυτές τις απαραίτητες ερωτήσεις που θα τις χρησιμοποιήσει το μηχάνημα για να μπορέσει να μας βοηθήσει στην επιλογή που θα κάνουμε μετά για τη φροντίδα της πελάτησάς μας, είμαστε έτοιμοι για να ξεκινήσουμε τις μετρήσεις. Η πρώτη μέτρηση έχει να κάνει με το τι υγρασία θα μπορέσουμε να ανιχνεύσουμε στο δέρμα της πελάτησάς μας. Είναι ένα κορνιόμετρο, το οποίο μας βοηθάει πάρα πολύ να μπορέσουμε να κάνουμε
αυτή τη διάγνωση. Δεν είναι εύκολο με μάτι γυμνό να πούμε εάν η πελάτησά μας έχει τόσο της 100 επιδερμίδα ενυδατωμένη. Μπορούμε να καταλάβουμε εάν είναι ενυδατωμένη ή αφυδατωμένη, αλλά το επί της 100 είναι αδύνατον με ό,τι εμπειρία και αν έχουμε να μπορούμε μόνο με τα μάτια μας να το ξέρουμε. Γι' αυτό μας βοηθάει το μηχάνημα, το Skin Instant Lab, για να μπορούμε να έχουμε πολύ πιο ακριβή αποτέλεσμα σε αυτή τη μέτρηση. Όπως είδαμε, τη μέτρηση την παίρνουμε σε 4 αντιπροσωπευτικά σημεία του προσώπου. Ήδη το μηχάνημα μας έχει βγάλει το αποτέλεσμα για τη συγκεκριμένη μέτρηση. Μπορούμε να συνεχίσουμε στην επόμενη μέτρηση. Είναι μια δύσκολη μέτρηση, θέλει καιρικές συνθήκες και συνθήκες περιβάλλοντος ιδανικές για να μπορούμε να έχουμε όσο το δυνατόν καλύτερο αποτέλεσμα. Είναι μια μέτρηση που και εμένα θα μου επιτρέψετε να αποτραβηχτώ λίγο από την πελάτησα, γιατί δεν πρέπει να ανιχνεύσει καθόλου υγρασία από κανέναν άλλο σημείο παρά μόνο από το δέρμα της πελάτισσας. Είναι το πρόπ το οποίο θα μετρήσει τι ταχύτητα αφυδάτωσης έχει η πελάτησά μας. Είναι η μεγαλύτερη σε διάρκεια μέτρηση, κρατάει 30 δευτερόλεπτα, γι' αυτό θα πρέπει να προσέχουμε αρκετά όταν κάνουμε τη μέτρηση αυτή, να μην βρισκόμαστε κοντά σε air condition, να μην βρισκόμαστε κοντά σε μια πηγή που μπορεί να έχει παραπάνω θερμότητα για την πελάτησά μας. Η εκτίμηση θα γίνει από 2 σημεία στο πρόσωπο, για να μπορέσουμε να έχουμε το μέσο όρο. Πάρα πολλές φορές εμείς οι αισθητικοί ξέρουμε ότι έχουμε διαφορετική συμπεριφορά στο μέτωπο της πελάτησάς μας από ό,τι μπορεί να έχουμε στα ζυγωματικά της, και γι' αυτό τη μέτρηση την παίρνουμε σε 2 σημεία. Όπως βλέπετε, η Biologique Research δίνει πολύ μεγάλη σημασία στο πόσο καλά πρέπει να είναι ενυδατωμένη η επιδερμίδα της πελάτησάς μας. Γι' αυτό προσπαθούμε με όσους τρόπους μπορούμε να ανιχνεύσουμε το γιατί είναι ή δεν είναι ενυδατωμένη, έτσι ώστε να μπορέσουμε να πιάσουμε το κομμάτι της ενυδάτωσης σφαιρικά, να δούμε ποια είναι αυτά τα σημεία που μπορούν να της παρέχουν καλύτερη ενυδάτωση. Θα πρέπει να ξέρουμε ποια είναι αυτά τα σημεία που της αφαιρούν το να έχει καλύτερη ενυδάτωση. Η επόμενη μέτρηση θα μας δείξει πόσο η επιδερμίδα της πελάτησάς μας είναι ελαστική. Είναι μια μέτρηση που δεν μπορούμε να έχουμε με τα χέρια μας ή με τα μάτια μας. Είναι δύσκολο να μπορέσουμε να καταλάβουμε μόνοι μας την ελαστικότητα της επιδερμίδας της πελάτησάς μας. Μπορούμε μόνο να την υποθέσουμε. Γι' αυτό χρειαζόμαστε ένα μηχάνημα όπως είναι το Skin Instant Lab για να μπορέσει να μας δώσει αυτή την πολύ σημαντική πληροφορία. Και η μέτρηση αυτή θα γίνει σε 2 διαφορετικά σημεία στο δέρμα της πελάτησάς μας για να μπορούμε να έχουμε το μέσο όρο. Είναι μια μέτρηση που η πελάτησά μας μπορεί να την παρακολουθεί στην οθόνη του μηχανήματος, γιατί φαίνεται πάρα πολύ ξεκάθαρα ο τρόπος με τον οποίο κάνει τη μέτρηση αυτή. Πώς δηλαδή μπορεί το πρόπτο συγκεκριμένο να προσδροφήσει την επιδερμίδα της πελάτησάς μας, να μετρήσει σε τι χρόνο έρχεται η επιδερμίδα της πελάτησας μέσα στο πρόπ και επίσης στον ίδιο χρόνο εάν επανέρχεται στο σημείο από την οποία ξεκίνησε η προσδρόφηση του δέρματος. Φαίνεται πάρα πολύ καθαρά και είναι ένα σημείο που θα πρέπει να το πούμε στην πελάτησά μας να το κοιτάζει στην οθόνη του μηχανήματος. Η επόμενη μέτρηση θα μας βοηθήσει να δούμε πόσο διαφορετικό χρωματικό τόνο έχει το φυσικό δέρμα της πελάτησάς μας από τις κοιλίδες γύρανσης, από χλώρισμα που μπορεί να υπάρχει. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να ξέρουμε τη διαφορά που έχουμε, γιατί έτσι μπορούμε να παρατηρήσουμε την πρόοδο που μπορούμε να έχουμε στη λεύκανση της πελάτησάς μας. Σημαντικό είναι ότι αυτή η μέτρηση μας βοηθάει να βλέπουμε πόσο μπορεί και προχωράει η λεύκανση στις πανάδες, στα χλωάσματα ή στους γεροντικούς λεκέδες της πελάτησάς μας. Μας βοηθάει γιατί θα μας δείχνει νούμερο, ενώ εμείς με τα μάτια μας μπορούμε να βλέπουμε τόνο, πόσο λευκαίνει. Η τελευταία μέτρηση είναι το σμιγματόμετρο. Με τη βοήθεια του σμιγματόμετρου θα μπορέσουμε να δούμε ποιο είναι το σμίγμα που παράγει η πελάτησά μας και βγαίνει στην επιφάνεια της κεράτινης στιβάδας. Θα πάρουμε το αποτύπωμά της, θα το βάλουμε στο μηχάνημα όπου θα το διαβάσει με τη βοήθεια του φωτοκυτάρου που έχει στην υποδοχή. Και αυτή η μέτρηση θα γίνει σε 2 διαφορετικά σημεία για να μπορέσουμε να έχουμε το μέσο όρο. Πάρα πολλές φορές έχουμε ακούσει από τις πελάτησές μας να μας λένε ότι το δέρμα τους γυαλίζει. Αυτή η μέτρηση θα μας βοηθήσει για να τις δείξουμε το σμίγμα που βγαίνει στην επιφάνεια του δέρματος. Μόλις έχουμε τελειώσει όλες μας τις μετρήσεις, το μηχάνημα θα μας βγάλει συγκεντρωτικά όλα τα αποτελέσματα που έχει πάρει από κάθε μία μέτρηση ξεχωριστά
για την πελάτησά μας. Μπορούμε να τα δείξουμε στην πελάτησά μας, μπορούμε να τα γράψουμε σε ένα χαρτί αν θέλουμε, μπορούμε να τα τυπώσουμε κατευθείαν μέσω του printer και να τα έχει και η πελάτησά μας. Το επόμενο στάδιο είναι να δούμε την καρτέλα που θα μας βγάλει το μηχάνημα με το τι θεωρεί ότι είναι πιο κατάλληλο προϊόν για να φορέσει η πελάτησά μας. Η Biologic Research, όπως είπαμε, είναι μια εταιρεία γαλλική και δίνει πάρα πολύ μεγάλη σημασία στην ιδιαιτερότητα που έχει το δέρμα κάθε ανθρώπου. Όπως είναι φυσικό, για να μπορέσει να το καταφέρει αυτό, έχει κάνει μια πολύ μεγάλη γκάμα προϊόντων με πάρα πολύ μεγάλη εξειδίκευση. Για να μπορέσει αισθητικός να βοηθηθεί ακόμα πιο πολύ στο έργο, το ποιο είναι το πιο κατάλληλο προϊόν για την πελάτησα, έχει σύμμαχο το μηχάνημα, το Skin Instant Lab. Οπότε τώρα μπορείτε ίσως να καταλάβετε καλύτερα ποια είναι η χρησιμότητά του. Είναι λίγο δύσκολο στην κάθε μία αισθητικό μόνη της να μπορέσει να κρίνει ποιο προϊόν είναι αυτό που ταιριάζει καλύτερα στην πελάτησά της. Όταν έχει μαζί της και τη βοήθεια της τεχνολογίας, σαφέστατα το αποτέλεσμα είναι πολύ καλύτερο. Όπως είπαμε, η Biologic Research δίνει πάρα πολύ μεγάλη σημασία στη μοναδικότητα της επιδερμίδας του κάθε ανθρώπου. Είναι φυσικό από την πολύ μεγάλη γκάμα προϊόντων που έχει να επιλέγει για τον κάθε ένα πελάτη αυτά που πιστεύει ότι του ταιριάζουν καλύτερα. Ασφαλώς, όπως θα δείτε και εσείς στην οθόνη, όπως θα δει και η πελάτησά σας, τα προϊόντα που προτείνει είναι αρκετά, γιατί σύμφωνα με τις ανάγκες που βλέπει, προτείνει και τα αντίστοιχα προϊόντα. Από εκεί και πέρα, η αισθητικός μαζί με την πελάτησά της θα δώσουν προτεραιότητες σύμφωνα με τις ανάγκες που θέλουν να αντιμετωπίσουν πρώτα. Σαφέστατα θα υπολογίσουν και την οικονομική δυνατότητα που έχει η πελάτησα. Το μηχάνημα ασφαλώς, εκτός από προϊόντα για την καθημερινή φροντίδα της πελάτησάς μας στο σπίτι, θα μας βγάλει και ποιες θεραπείες από όλες αυτές που έχει η Biologic Research για το κέντρο αισθητικής θεωρεί ότι είναι οι καλύτερες για το δέρμα της πελάτησάς μας. Και εκεί ασφαλώς οι θεραπείες που θα μας προτείνει δεν θα είναι μία. Θα είναι τόσες όσες και οι ανάγκες που θέλει να καλύψει στην πελάτησά μας. Πάλι η αισθητικός μαζί με την πελάτησά της θα δώσουν προτεραιότητες για το πώς θέλουν να ξεκινήσουν τις θεραπείες τους στο Ινστιτούτο. Είναι πάρα πολύ σημαντικό κομμάτι για την Biologic Research το ότι η συνεργασία της πελάτησας με τα προϊόντα που χρησιμοποιεί στο σπίτι είναι αυτά που δίνουν το καλύτερο αποτέλεσμα για τις θεραπείες που θα κάνει στο κέντρο αισθητικής. Στο κέντρο αισθητικής στην πελάτησά μας μπορούμε να την έχουμε κατά μέσο όρο μία φορά την εβδομάδα. Αν καθημερινά στο σπίτι της, πρωί και βράδυ, δεν της δώσουμε οδηγίες να μπορεί να περιποιείται το δέρμα της σωστά, δεν θα μπορεί να έχει το αποτέλεσμα που θέλει και το αποτέλεσμα που πραγματικά πρέπει να έχει η πελάτησά μας. Είναι πάρα πολύ σωστό όταν η πελάτησά μας έχει ολοκληρώσει έναν κύκλο θεραπείων στο Ινστιτούτο και αφού έχει φροντίσει το δέρμα της με τα καλλυντικά που έχετε αποφασίσει μαζί για να πάρει στο σπίτι της, να μπορέσετε να κάνετε μία εκ νέου μέτρηση στο δέρμα της για να δείτε τις βελτιώσεις που έχετε πετύχει. Να δείτε οι στόχοι που έχετε βάλει μαζί με την πελάτησά σας, πόσο τους έχετε πετύχει, που πρέπει να δώσετε προτεραιότητα, σε ποιο σημείο το δέρμα της πελάτησάς σας ανταποκρίνεται καλύτερα σε αυτό που έχετε επιλέξει. Γι' αυτό και οι μετρήσεις, όπως είπαμε, τις καταχωρούμε μέσα στο μηχάνημα, κρατάμε τις μετρήσεις που είχαμε από την αρχική κατάσταση του δέρματος της πελάτησάς μας για να είναι στη διάθεσή μας και να μπορούμε να έχουμε μία ολοκληρωμένη παρακολούθηση της πορείας της βελτίωσης του δέρματός της. Πάρα πολλές φορές όταν έχουμε έρθει στη θέση σας να είμαστε καταναλωτές και να μας κάνουν μία παρουσίαση σε μία καινούργια μέθοδο, μέσα από το μυαλό μας περνάει το κατά πόσο η μέθοδος αυτή είναι αξιόπιστη ή όχι. Για να μπορέσουμε να βοηθήσουμε στο κομμάτι αυτό και για να σας δείξουμε ότι πραγματικά τα πρόπ τα οποία χρησιμοποιούμε για να πάρουμε μετρήσεις από το δέρμα της πελάτησάς μας είναι αξιόπιστα και μπορούν να μετρήσουν όποια μεταβολή είναι αυτή που θα δουν, θα μπούμε στην διαδικασία να κάνουμε μια μικρή παρουσίαση της πιστότητάς τους, χρησιμοποιώντας διάφορα υλικά τα οποία θα μπορέσουν να μας δείξουν αυτή τη διαφορά της αξιοπιστίας και της ευαισθησίας που έχει κάθε όργανο. Παραδείγματος χάρη, θα χρησιμοποιήσουμε ένα βαμβάκι το οποίο θα είναι στεγνό, θα δούμε τι υγρασία μπορεί να ανιχνεύσει το πρόπ, θα βρέξουμε το βαμβάκι για να δούμε μετά τι υγρασία είναι αυτή που ανιχνεύει το πρόπ. Και για να μην σας κουράζω, θα τα δείτε καθώς θα κάνουμε τα διάφορα πειράματα. Η δεύτερη μέτρηση που θα κάνουμε έχει να κάνει με την ταχύτητα εξάτμισης του νερού
για να δούμε πόσο καλή είναι μια λιπιδική ασπίδα ενός δέρματος. Στην περίπτωση αυτή την πρώτη μέτρηση θα την κάνουμε σε ένα στεγνό ύφασμα για 30 δευτερόλεπτα. Θα πάρουμε την πρώτη μέτρηση και για τα επόμενα 30 δευτερόλεπτα θα κάνουμε την επόμενη μέτρηση πάνω σε ένα εμποτισμένο ύφασμα. Όπως βλέπετε, στην πρώτη μέτρηση που κάναμε, που ήταν στεγνό το ύφασμα, μας έδειξε ότι είναι εξαιρετική ασπίδα. Αυτό σημαίνει ότι δεν βρήκε καθόλου νερό να εξατμίζεται. Στη δεύτερη μέτρηση όμως που υπήρχε υγρασία, υπήρχε νερό, μας έδειξε κανονικά τη μέτρηση από τη στιγμή που βρήκε εξάτμιση νερού. Η τρίτη μέτρηση είναι η μέτρηση της ελαστικότητας και θα κάνουμε τη μέτρηση πάνω στο μπαλόνι, το οποίο είναι το πιο αντιπροσωπευτικό όσον αφορά την ελαστικότητα. Το επόμενο πείραμα που θα κάνουμε θα είναι να πάρουμε μέτρηση για τις κοιλίδες μελάγχορσης που βλέπουμε πάνω στην επιδερμίδα και θα μετρήσουμε πάνω σε δύο διαφορετικές αποχρώσεις, σε μία ανοιχτόχρωμη και σε μία πιο σκούρα. Εδώ είναι το αποτέλεσμα για την ανοιχτή απόχρωση. Και εδώ για τη σκούρα απόχρωση, όπου βλέπουμε τη μεγάλη διαφορά που έχει η μία με την άλλη. Βλέπουμε και άλλες σκούρες αποχρώσεις. Η επόμενη μέτρηση και τελευταία που έχουμε να κάνουμε είναι η ανίχνευση λίπους ή σμίγματος πάνω σε μία επιφάνεια. Θα πάρουμε μέτρηση πρώτα από ένα ύφασμα. Τώρα θα κάνουμε την επόμενη μέτρηση βάζοντας λίγο γαλάκτωμα πάνω στο ύφασμα. Θέλουμε να πιστεύουμε ότι μέσα από αυτή τη μικρή παρουσίαση που σας δείξαμε μπορέσατε να καταλάβετε πόσο αναγκαίο είναι για τον αισθητικό να έχει στα χέρια του ένα τέτοιο μηχάνημα που μπορεί να του δίνει αυτές τις σημαντικές πληροφορίες για το πρόσωπο του πελάτη του. Σαφέστατα ποτέ ένα μηχάνημα δεν θα μπορέσει να αντικαταστήσει τη σωστή γνώμη του αισθητικού, τη σωστή διάγνωση που θα κάνει ο αισθητικός. Σε συνεργασία όμως μαζί του μπορεί να κάνει θαύματα.